Νόμος νούμερο 3. Απόκρυψε τις προθέσεις σου. Να μην αποκαλύπτεις ποτέ τα κίνητρα των πράξεών σου. Αν οι εχθροί σου δεν έχουν καμία ένδειξη για τους σκοπούς σου, δεν μπορούν να πάρουν αμυντικά μέτρα. Έτσι αποπροσανατόλισέ τους όσο περισσότερο μπορείς, και όταν πια συνειδητοποιήσουν τις προθέσεις σου, θα είναι πια αργά. Ο νεαρός αριστοκράτης Χαϊλέ Σελασιέ κατάφερε να ενώσει την χώρα της Αιθιοπίας για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες. Έτσι αυτοανακηρύχθηκε αρχηγός όλων των πολέμαρχων του έθνους, αλλά προκειμένου να επισημοποιηθεί η θέση του, κάλεσε έναν τους πρώην αντιπάλους του στο ανάχτορο της πρωτεύουσας, για να τον αναγνωρίσουν ως αρχηγό και να δώσουν όρκους πίστης και αφοσίωσης. Κάποιοι ήρθαν αμέσως, άλλοι στην αρχή δίστασαν, αλλά όλοι ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του επικείμενου αυτοκράτορα, εκτός από έναν, του Μπαλτσά, ο οποίος θεωρούσε τον καινούργιο ηγέτη αδύναμο και ανάξιο. Τελικά όμως ο Μπαλτσά ενέδωσε στο κάλεσμα, αλλά αποδέχθηκε την πρόσκληση γεμάτος καχυποψία. Έτσι ξεκίνησε το ταξίδι για την πρωτεύουσα με αργό ρυθμό και συνοδευόμενος από μία δύναμη 10.000 αντρών, ικανή να μυθεί σε περίπτωση ενέδρας, αλλά ακόμα και να ξεκινήσει εμφύλιο πόλεμο. Όταν η τεράστια αυτή δύναμη στρατοπέδευσε έξω από την πόλη, ο Σελασιέ έστειλε απεσταλμένους στον Μπαλτσά για να τον προσκαλέσουν σε επίσημο δείπνο. Ήξερε όμως ότι και οι προηγούμενοι βασιλείς και άρχοντες χρησιμοποιούσαν αυτό το κόλπο για να συλλάβουν ή να δολοφονήσουν τους αντιπάλους τους. Γι' αυτό θα αποδεχόταν μόνο με τη συνοδεία της προσωπικής του φρουράς, που θα απαρτιζόταν από 600 οπλισμένους άντρες. Προς μεγάλη του έκπληξη, ο Σελασιέ του απάντησε ευγενικότατα και συμφώνησε με το αίτημά του. Καχύποπτος όπως πάντα, μόλις συνάντησε τον Σελασιέ, τον απείλησε ότι αν δεν επέστρεφε στο στρατόπεδο μέχρι το βράδυ, οι άντρες του είχαν εντολές να επιτεθούν στην πρωτεύουσα. Αλλά ο Σελασιέ συμπεριφέρθηκε με εξαίσιο τρόπο στους καλεσμένους του και έδειχνε μεγάλο σεβασμό στον Μπαλτσά. Μάλλον είχε τρομοκρατήσει τον Σελασιέ, ο οποίος σίγουρα έβλεπε ότι δεν μπορούσε να ξεγελάσει τον αντίπαλό του. Όταν όμως ο Μπαλτσά επέστρεψε στο στρατόπεδο, το βρήκε άδειο. Ένας αυτόπτης μάρτυρας τον ενημέρωσε ότι κατά τη διάρκεια του δείπνου ο στρατός του Σελασιέ τους περικύκλωσε, αγόρασε μέχρι και το τελευταίο όπλο και τελικά τους διασκόρπισε εύκολα με εκφοβισμό. Παρόλο που ο Μπαλτσά προσπάθησε αμέσως να διαφύγει με τους 600 άντρες του, ο στρατός του Σελασιέ τους έφραζε κάθε πιθανή διέξοδο. Για πρώτη φορά στη ζωή του, ο ατίθασος και φιλόδοξος Μπαλτσά αποφάσισε να παραδοθεί. Ο Μπαλτσά είχε δίκιο. Το δείπνο ήταν όντως παγίδα, αλλά όχι το είδος της παγίδας που ο ίδιος περίμενε. Ο Σελασιέ με τη γοητεία και τα γλυκά χαμόγελα παρέσυρε το θύμα του και το απομάκρυνε από την πηγή της δύναμής του, αφού πρώτα του έδωσε την εντύπωση ότι εκείνο καθορίζει την περίσταση. Κατένευσε όλους τους φόβους του Μπαλτσά με την αποδοχή της μεγάλης συνοδείας του, ενώ παράλληλα ο σεβασμός έριχνε στάχτη στα μάτια, δίνοντάς του την εντύπωση ότι ο Σελασιέ αναγνώριζε την ήττα του. Όμως τελικά το δείπνο αποδείχθηκε το τέλειο προπέτασμα καπνού, το οποίο απέκρυψε από το στρατηγό το πραγματικό πεδίο της μάχης. Η τεχνική του προπετάσματος καπνού αποτελεί ένα πολύ ισχυρό υπνοτικό, με το οποίο το θύμα εύκολα παρασύρεται στον ιστό, χωρίς να έχει επίγνωση του τι πραγματικά συμβαίνει. Η πρώτη και πιο απλή μορφή του προπετάσματος καπνού είναι το αδιατάραχο προσωπείο. Ο αντίπαλος όχι μόνο αδυνατεί να το ερμηνεύσει, αλλά τελικά σαστίζει και αποπροσανατολίζεται. Ένα δεύτερο αλλά εξίσου αποτελεσματικό προπέτασμα καπνού είναι η ευγενική χειρονομία. Παρόλο που υπάρχει πιθανότητα να μην γοητευτεί ο αντίπαλος αμέσως, θεωρείται πάντα ευγενική και με αγνά κίνητρα. Το τρίτο προπέτασμα καπνού είναι το μοτίβο, μία σειρά από πράξεις ή συνήθειες που δηλώνουν το ακριβώς αντίθετο από αυτό που επιδιώκεις. Η συγκεκριμένη τεχνική είναι άκρως αποτελεσματική, γιατί εκμεταλλεύεται την ψυχολογία της προσδοκίας. Οθεί τον αντίπαλο να μάθει να περιμένει συγκεκριμένα μοτίβα συμπεριφοράς και δράσης, τα οποία δεν θα έχουν καμία σχέση με τις πραγματικές σου βλέψεις. Και τέλος, το τέταρτο προπέτασμα καπνού είναι η απρόσκοπη ταύτιση. Όσο περισσότερο γίνεσαι ένα με τους γύρω σου και δείχνεις ότι είσαι ενεργό μέλος της ομάδας, τόσο λιγότερο ξεχωρίζεις και τόσο καλύτερα συγκαλύπτεις τις προθέσεις σου. Παρ' όλα αυτά, αν υπάρχει ήδη φήμη και ιστορικό εξαπάτησης, κανένα προπέτασμα καπνού δεν θα είναι αποτελεσματικό, γιατί όλοι θα γνωρίζουν την πραγματική φύση και πρόθεση των πράξεών σου. Και αν κάνεις το λάθος να παίξεις τον ανήξερο και τον αφελή, τότε κινδυνεύεις να φανείς ανέντιμος και υποκριτής. Σε αυτή την περίπτωση θα ήταν καλύτερα να το παραδεχτείς και να παρουσιαστείς ως ο τίμιος κατεργάρης που μετάνιωσε για όλα του τα παραστρατήματα. Όλοι θα θαυμάσουν την ειλικρινιά σου και η φήμη σου θα έχει αποκατασταθεί.